Βγαίνει νομίζω ένα συμπέρασμα από τη συζήτηση που ήταν καλή όλες αυτές τις μέρες. Βαραίνει κατά την άποψή μας η υποστελέχωση και η υποχρηματοδότηση των κοινωνικών εκείνων υπηρεσιών που αφορούν στην προστασία των παιδιών, στην προσχολική αγωγή, στα άτομα με αναπηρία. Υποστελέχωση και υποχρηματοδότηση είναι δύο λέξεις κλειδιά για την κατάσταση της κοινωνικής προστασίας στη χώρα μας. Αυτός είναι και ο λόγος που κοινωνικές ανάγκες όπως η προσχολική αγωγή, ο προσωπικός βοηθός για τους ανάπηρους έχουν περιορισμένο χαρακτήρα, έτσι δεν είναι, περιορισμένος είναι ο χαρακτήρας, έχουν μια πιλωτική εφαρμογή και δεν καλύπτουν ούτε όλα τα παιδιά, η προσχολική αγωγή, παρά τα όσα λέγονται, ούτε βέβαια πολύ περισσότερο όλους τους αναπήρους και εν τέλει καταλήγουν να εμπορευματοποιούνται. Αυτή η υποστελέχωση, κατά την άποψή μας, και η υποχρηματοδότηση είναι και οι βασικές αιτίες και για τη μικρή ανάπτυξη και της αναδοχής αλλά και της υιοθεσίας. Τώρα, ως προς τις τροπολογίες. Κοιτάξτε κύριε Πρόεδρε, δεν ξέρω τι συζητάτε εκεί στη διάσκεψη των Προέδρων, αλλά νομίζω ότι αυτό το φαινόμενο βέβαια δεν είναι τωρινό, πολλά χρόνια ισχύει αυτό, να έρχονται τροπολογίες ως πακέτα άρθρων ετερόκλητων και πολλές φορές τελείως άσχετων μεταξύ τους, νομίζω δημιουργεί πρόβλημα σε όλους μας, ιδιαίτερα στην αντιπολίτευση, και μιλάω αυτή τη στιγμή για μας, για το πώς θα τοποθετηθούμε. Δεν είναι ορθός αυτός ο τρόπος της ψηφοφορίας, αφού σε μια τροπολογία μπορεί ταυτόχρονα να υπάρχει μια διάταξη με την οποία κανείς να συμφωνεί και μια άλλη με την οποία να διαφωνεί. Πώς θα τοποθετηθεί. Για παράδειγμα, για να γίνω πιο συγκεκριμένος και ταυτόχρονα να τοποθετηθώ για να βρεθώ εντός χρόνου, θα ψηφίζαμε αλίμονο την απαλλαγή από τον ένφια στην τροπολογία 1078, φυσικά και θα την ψηφίζαμε. Δεν μπορούμε όμως να ψηφίσουμε αυτή την τροπολογία και την ίδια στιγμή στο άρθρο να υπάρχει το άρθρο 2 για το clawback. Το ίδιο δεν θα είχαμε επίσης αντίρρηση και θα το ψηφίζαμε το άρθρο 12 της τροπολογίας 1088. Η 1088 όμως, το βασικό περιεχόμενο αυτής της τροπολογίας είναι η δράση νταντάδες της γειτονιάς, με την οποία δράση εμείς διαφωνούμε. Ή την τρίτη τροπολογία, τη 1090, σχετικά με τον ΟΑΕΔ, αν ψηφιζόταν χωριστά, θα ψηφίζαμε τη διάταξη, για παράδειγμα, που μειώνει τις χρονικές προϋποθέσεις για τη χορήγηση του επιδόματος ανεργίας. Εντάξει, έχουμε εμείς μια βασική θέση που λέμε ότι όλοι οι άνεργοι, και νομίζω ότι είναι μια απολύτως λογική θέση, όλοι οι άνεργοι να παίρνουν επίδομα ανεργίας. Δεν το κάνετε, καμιά κυβέρνηση δεν το έκανε, να μειωθούν λίγο οι χρονικές προϋποθέσεις για τη χορήγηση του επιδόματος. Ναι, να μειωθούν, θα το ψηφίζουμε. Δεν μπορούμε όμως να ψηφίσουμε μια διάταξη όπου, προσέξτε, ο ΟΑΕΔ, ο υπεύθυνος δηλαδή, ο ΟΑΕΔ, ο οποίος εν τω μεταξύ χρηματοδοτείται από τους εργαζόμενους, να προσλαμβάνει εργαζόμενους ως συμβούλους με όρους μερικής απασχόλησης και συμβάσεις ορισμένου χρόνου, για να βρουν αυτοί, τι άλλο, αντίστοιχες εργασιακές σχέσεις εργασίας για άλλους εργαζόμενους. Δεν μπορούμε να το ψηφίσουμε αυτό. Και έρχομαι τώρα, θα ήθελα μονάχα ένα λεπτό, κύριε Πρόεδρε, να τοποθετηθώ για το πρόγραμμα Νταντάδες της Γειτονιάς. Νομίζω, πολύ συνοπτικός θα είμαι, δεν θα καταναλώσω πολύ χρόνο. Νομίζω ότι αν θα μπορούσε κανείς συνοπτικά να το πει, θα έλεγε ότι το πρόγραμμα αυτό, η δράση μάλλον αυτή, είναι η άρνηση του προγράμματος Κυψέλη. Είναι το ακριβώς αντίθετο. Από τη μια, το πρόγραμμα Κυψέλη επιχειρεί, άσχετα αν το καταφέρνει ή όχι, εν πάση περιπτώσει επιχειρεί μια ενιαιοποίηση του παιδαγωγικού προγράμματος των παιδικών σταθμών. Καλοδεχούμενη, ακούστε το, καλοδεχούμενη, εμείς σας το λέμε. Από την άλλη έρχεται το πρόγραμμα Νταντάδες της Γειτονιάς να εφαρμόσει ένα εντελώς εξατομικευμένο παιδαγωγικό πρόγραμμα. Τέτοιο δεν θα είναι σε κάθε σπίτι, είτε του παιδιού, είτε του φροντιστή, της Νταντάς. Για να μην βάλω εκείνα τα παιδιά, γιατί υπάρχει και μια τρίτη κατηγορία παιδιών που δεν θα είναι ούτε στους παιδικούς σταθμούς, δεν θα έχουν ούτε Νταντά στο σπίτι τους ή στο σπίτι κάποιου άλλου να πηγαίνουν, αλλά θα βρίσκονται στα σπίτια τους, με τις γιαγιάδες, με τους παππούδες. Εν πάση περιπτώσει, τίθεται λοιπόν ένα ζήτημα. Γι' αυτό σας το λέγαμε εμείς, κυρία Υπουργέ. Η προσχολική αγωγή
Και αποκαλύπτεται τελικά, ναι, κλείνω, αποκαλύπτεται τελικά ότι το δικό σας κίνητρο, η δική σας, πώς να το πω, κεντρική ιδέα είναι η εναρμόνιση της επαγγελματικής με την οικογενειακή ζωή. Το δικαίωμα της γυναίκας να εργαστεί βεβαίως δεν είναι το δικαίωμα του παιδιού στην αγωγή και η κοινωνικοποίησή του, που είναι το βασικό στοιχείο και το βασικό ζητούμενο σε αυτή την ηλικία. Γιατί μη γελιόμαστε, καμιά κοινωνικοποίηση δεν μπορεί να γίνει με καμιά ταντά της γειτονιάς. Και το ότι, εν πάση περιπτώσει, το επιχείρημα της κυρίας Σιρεγγέλα, ότι αυτό το πρόγραμμα εφαρμόζεται σε όλη την Ευρώπη, αυτό τι σημαίνει, δηλαδή, ότι αυτό του δίνει εύσημα και εχέγγυα προοδευτικότητας. Δηλαδή, στην υπόλοιπη Ευρωπαϊκή Ένωση υλοποιείται καμιά φιλολαϊκή πολιτική. Τα ίδια πράγματα γίνονται και εκεί, τα ίδια πράγματα έρχονται και εδώ. Οπότε, με αυτήν την έννοια, δεν μπορούμε να το ψηφίσουμε. Και σε κάθε περίπτωση εκκρεμεί και μένει ανικανοποίητο δυστυχώς, και είναι ένα ζήτημα αυτό, πρέπει να απασχολήσει τον ελληνικό λαό και ιδιαίτερα τα νέα ζευγάρια, μένει ανικανοποίητο το αίτημα για μια προσχολική αγωγή που θα αφορά όλα μα όλα τα παιδιά του ελληνικού λαού. Ευχαριστώ.